Από 5 χρόνια αν θα σταματήσει αυτός. Ο Άρης, ενώ έκανε μια εκπληκτική επιτυχία, δεν ξόδευε καθόλου για το πώς θα είναι η επόμενη μέρα μετά το τέλος της καριέρας, γιατί αυτό είναι δεδομένο ότι θα γίνει είτε των αθλητών, είτε των ανθρώπων που οργανώνουν αυτή την προσπάθεια. Αυτό δεν καταλάβανε ποτέ γενικώς, όχι μόνο στον Άρη, αλλά γενικώς στον αθλητισμό. Ή εισακούει το προπονητής για να κάνουν ορισμένα πράγματα ή δεν εισακούει. Μα αν δεν εισακούει, από εκεί και πέρα πάει σπίτι του και φεύγει. Κατευθείαν. Η ομάδα αλλάζει τιμονιέρη έπειτα από 7 χρόνια. Θα πορευτεί, αλλά τίποτα δεν είναι όπως παλιά. Οικονομική και διοικητική κρίση. Παίκτες απλήρωτοι που προσπαθούν για το καλύτερο. Παραλίγο να περάσουν στο 4ο συνεχόμενο Final Four. Ενώ στην Ελλάδα με νύχια και με δόντια κρατούν τον τίτλο του πρωταθλητή από τον ΠΑΟΚ, που είναι πλέον η ανερχόμενη δύναμη. Ο Σταυρόπουλος πέρασε στο Φασούλα. Αλυσμόνητο εκείνο το τρίποντο του Γιαννάκη μετά από πάσα του Γκάλι στον τρίτο αγώνα το play-off του 1991. Είναι το λάθος από τους παίκτες του ΠΑΟΚ. Είναι ο Γκάλης τώρα που δίνει στο Γιαννάκη. Σουτ 3 πόντων, είναι εύστοχος και το παιχνίδι τώρα θα τελειώσει. Ο Άρης κερδίζει 86-85. Ένα απίστευτο φινάλε. Μεγάλη νίκη για τον Άρη. Εκπληκτικό το φινάλε. Η Θεσσαλονίκη στο πόδι στο τελευταίο παιχνίδι που έκρινε το πρωταθλητή. Φάουλ πριν από λίγο. Ο πρώτος παίκτης στο παιχνίδι που έφυγε με 5 φάουλ. Ο Παπαχρόνης περίφερε φάουλ εδώ. Ένα μοιραίο λάθος του Φασούλα στοίχησε το πρωτάθλημα στον ΠΑΟΚ. Ο Φασούλας αφήνει, προσπαθεί να δώσει στον Πρέλεβιτς, όμως πετάει την μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου. Η μπάλα για τον Άρη. Γιαννάκης τώρα που κάνει τον πάσιμο, δίνει για τον Σέλερς. Καλάθι και φάουλ από τον Αμερικανό. 4 δευτερόλεπτα και 7 δέκατα πριν από το τέλος. Συγκλονιστικό το φινάλε. Μετά τη λήξη του αγώνα, Πρέλεβιτς και Γκάλης έρχονται στα χέρια. Τελειώνει, ενώ έχουμε και κάποια επεισόδια ανάμεσα στον Γκάλη και τον Πρέλεβιτς. Για πρώτη και τελευταία φορά τιμωρεί τον Νίκος Γκάλης για κάτι τέτοιο. Για τελευταία φορά παίρνει και πρωτάθλημα με τον Άρη. Τέλος εποχής, εκείνο το καλοκαίρι, με την Εθνική. Φώτα σβηστά για τη σχέση του Νίκου Γκάλη με την εθνική ομάδα. Αυλαία για το μεγάλο ηθοποιό της. Αυτόν που έδωσε την καλύτερη παράσταση με τη φανέλα της. Όπως πάντα, η έξοδος ενός θρύλου από το σανίδι, το παρκέ των γηπέδων, δεν είναι χωρίς παρασκηνιακούς ψιθύρους. Ένταση στις σχέσεις με τους υπόλοιπους πρωταγωνιστές, το σκηνοθέτη. Δύσκολο πράγμα να συνηθίσει το κοινό, τον αγαπημένο του και ανόλευκο θίασο, χωρίς το σολίστα του. Ως συνήθως, η εθνική ομάδα θα ξεκινήσει την προετοιμασία της χωρίς τον Γκάλη, ο οποίος ακολουθεί δικό του πρόγραμμα. Θα περιμένουν όπως πάντα οι συναθλητές του και ο προπονητής του για να ενσωματωθεί μαζί τους. Σε έναν φιλικό της Εθνικής, ο Γκάλης τραυματίζεται στο πόδι. Δεν παίρνει το ρίσκο να συμμετάσχει στο παγκόσμιο της Αργεντινής. Η απουσία του θεωρήθηκε αδικαιολόγητη. Του χαλάσαν την καρδιά, γιατί τραυματίστηκε, είχε μεγάλο πρόβλημα και αυτοί πιστέψαν ότι δεν είχε πρόβλημα. Ο Νίκ, κοιτάξτε να δεις, θα σου πω κάτι. Κάποια στιγμή αισθανόταν τόσο κουρασμένος που μπορεί να συμβεί στον οποιονδήποτε μπορεί να το πει. Δηλαδή, να πει κάποια στιγμή, ξέρετε κάτι παιδιά, έχω φτάσει σε μια ηλικία που το να ξοδεύω το χειμώνα σε ανταγωνιστικό υψηλό επίπεδο, να ξοδεύω και το καλοκαίρι χωρίς διακοπές, είναι σκληρό. Στην Ελλάδα δώσανε πάρα πολύ μεγάλο μερίδιο στον Γκάλη της επιτυχίας αυτής και αυτό το γεγονός κάπου πλήγωσε τον εγωισμό των υπολείπων που είχαν και αυτή πολύ σημαντική προσφορά. Κάπου εκεί πέρα ψυχράθηκε η κατάσταση μεταξύ τους, με δηλώσεις, με συμπεριφορές. Ξέρεις, τον Γκάλη, άμα το συμπεριφέρεις λίγο παγωμένο, το καταλαβαίνει. Καταλαβαίνει δεν το θέλεις, ότι κάτι άλλαξε. Και σηκώνει και παίρνει το καπέλο του και φεύγει. Έτσι έκανε και κάτω με το παγκόσμιο της Αργεντινής και τα λοιπά. Και φεύγει. Δεν συμμετείχε ο Γκάλης. Σε λέει, βγάλτε το φίδε τρύπα μόλις αφού νομίζετε ότι πιστεύω ότι μπορείτε και χωρίς εμένα. Στο μουντομπάσκετ της Αργεντινής, η εθνική μας θα απογαλακτιστεί από τον Νίκο Γκάλη. Πρώτος της αγώνας με την αμερικάνικη ομάδα. Αν εκείνο το καλάθι του γαλακτερού δεν κρινόταν εκπρόθεσμο, η εθνική θα είχε καταφέρει το ακατόρθωτο. Να νικήσει την Dream Team χωρίς τον Νίκο Γκάλη. Πρώτος της αγώνας με την αμερικάνικη ομάδα. Αν εκείνο το καλάθι του γαλακτερού δεν κρινόταν εκπρόθεσμο, η εθνική θα είχε καταφέρει το ακατόρθωτο. Να νικήσει την Dream Team χωρίς τον Νίκο Γκάλη.
Ο Παναγιώτης Γιαννάκης, ο Παναγιώτης Φασούλας και ο Φάνης Χριστοδούλου είναι η ραχοκοκαλιά της ομάδας, η οποία θα καταλάβει την 6η θέση του τουρνουά. Η εθνική ποτέ δεν πεθαίνει. Είναι το μήνυμα από τους 3 σωματοφύλακες με αποδέκτη τον Νίκο Γκάλι. Οι δρόμοι του Γκάλι και της εθνικής χωρίζουν. Δεν τον έφαγαν αυτοί από την εθνική. Όχι. Υπήρχε κόντρα. Υπήρχε αυτό το κλίμα. Αλλά δεν τον έφαγαν οι συμπαίκτες του. Εντάξει. Νομίζω ότι είχε έρθει το πλήρωμα του χρόνου. Γιατί εντάξει, δεν έπαιξε στην Αργεντινή γιατί ήταν τραυματίας. Έπαιξε όμως την επόμενη χρονιά, το 1991 στη Ρώμη. Έτσι δεν είναι? Μετά νομίζω ότι ο ίδιος δεν θέλησε πια να ξαναπαίξει, γιατί υπήρξε η φθορά των σχέσεων. Γρήγορα στον ευνηδιασμό με αντίπαλο τον Οκανσέ, το ωραίο λέει από του Έλληνα παίκτη. Πικρό αντίο του Γκάλι στην εθνική στον αγώνα με την Τσεχοσλοβακία στο Πανευρωπαϊκό της Ρώμης στις 29 Ιουνίου του 1991. Οι 37 πόντοι του θα είναι και οι τελευταίοι με τη γαλάζια φανέλα. Ο Νίκ το 1991 ήταν 34-35 χρονών και κάποια στιγμή είπε εγώ δεν θα ήθελα να είμαι στην εθνική ομάδα μετά. Αυτό έγινε και ήταν σεβαστό, πιστεύω. Απλά η εθνική ομάδα παρέμεινε σε υψηλό ανταγωνιστικό επίπεδο και αυτό ήταν καλό. Γιατί σιγά σιγά μαθαίνανε και τα νέα παιδιά, κερδίζανε εμπειρίες, γινόντουσαν καλύτεροι κι αυτοί και μέσα από αυτό το υψηλό ανταγωνιστικό επίπεδο που ήταν μέχρι τότε, ανθρωθήκανε και άλλα παιδιά. Εγώ θα μπορούσα να παίζω μέχρι τώρα, αν συνέχισα τουλάχιστον με αυτά που βλέπω κι εγώ. Και εντάξει, αυτό είναι άλλη ιστορία τώρα. Ο ανταγωνισμός υπήρχε, ναι, πράγματι. Να μην τα κρύβουμε. Κάποιες στιγμές ο ανταγωνισμός αυτός είχε γίνει και αντιπάθεια. Είναι αλήθεια. Και εκδηλωνόταν και μετά. Ένας από τους λόγους, ας πούμε, που το 1995 το κλειστό του ΆΚΑ δεν έγινε Νίκος Γκάλης ήταν αυτός. Ήταν και αυτός. Δηλαδή πώς θα έπαιζε η εθνική που ακόμα ήταν ενεργεία οι σωματοφύλακες μέσα σε ένα στάδιο που θα λεγόταν Νίκος Γκάλης. Δεν το δεχόντουσαν. Σας τα λέω στα ίσια. Κοιτάξτε, εδώ είναι μια παρεξήγηση. Ο Νίκος Γκάλης έχει ξεκινήσει και έχει παίξει 12 χρόνια στην εθνική ομάδα. Είναι πολλά χρόνια. Δεν έφυγε, ούτε τον είδεξε κανένας. Ίσα ίσα που μέχρι και τελευταία στιγμή προσπαθήσαμε να έχουμε τον Νίκο κοντά μας και δεν νομίζω ότι απλά και μόνο μόνος του κόρεσε. Κορέστηκε κιόλας από την παρουσία του και ζήτησε να αποχωρήσει. Αυτό έγινε, τίποτα, αλλά απλά πράγματα. Μην ψάχνουμε να βρούμε φαντάσματα. Τώρα αυτά είναι παλιά. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται τώρα αυτή τη στιγμή. Δεν είμαι άνθρωπος που κρατάει ούτε κακίες, ούτε θα μείνω στο παρελθόν. Εγώ θέλω να βλέπω μπροστά και είναι πράγματα που εντάξει τώρα δεν αλλάζουν, δεν χρειάζεται να τα σχολιάσουμε αυτά. Ανάμνηση εθνική. Ανάμνηση σε λίγο και ο Άρης. Άλλη φανέλα, ίδια μαστοριά. Τώρα βέβαια είναι η πείρα και το μυαλό που κάνουν την τέχνη του Νίκου Γκάλη να φαντάζει πιο εγκεφαλική από ό,τι στα χρόνια της νεανικής ορμής. Ότι αρπάζει ο χρόνος σε δύναμη, το ανταποδίδει σε εμπειρία. Παίρνει κι άλλο όμως μαζί του ο χρόνος. Όπως για παράδειγμα την εικόνα του αναντικατάστατου με την οποία ταυτίστηκε στον Άρη. Όλα όμως έχουν ένα τέλος. Ο Σούπερ 3 την εποχή που έφυγε ο Νίκος Γκάλης, επειδή είχαν δημιουργηθεί πράγματα που δεν θέλω να αναφέρω τώρα αυτή τη στιγμή, είχε πάει στο Μητρούδη και του είχε πει φρόντισε να εξισορροπήσεις τις καταστάσεις ανάμεσα σε Γκάλη και σε Γιαννάκη, διότι αυτό θα αναγκαστώ να το πω, δεν γίνεται να μην το πω, υπήρχε μια, λέγοντας μια ήπια έκφραση, ψυχρότητα ανάμεσα σε αυτούς τους δύο ανθρώπους, με κίνδυνο αυτή η ψυχρότητα να επεκταθεί και να δημιουργήσει φοβερά μεγάλο πρόβλημα στην ομάδα. Εμείς, επειδή πάνω απ' όλα βάζουμε το συμφέρον της ομάδας, πάνω και από τον Γκάλη, πάνω και από τους ίδιους μας εαυτούς, πήγαμε και είπαμε φρόντισε να εξισορροπήσει την κατάσταση. Υπήρχε τότε διάσπαση μεταξύ των φιλάνθρωπων. Και οι μεν θέλανε να μείνει ο Γκάλης, οι δε να φύγει. Τελικά επεκράτησε η δυναμική πλευρά των φιλάνθρωπων. Ο Μητρούδης, επηρεασμένος από τις τοποθετήσεις των φιλάνθρωπων κτλ., πρότεινε στον Γκάλη να μείνει σαν προπονητής στις μικρές ομάδες,
που δεν θα δεχόταν με τίποτα. Με τον Γκάλι μιλήσαμε και διαπιστώσαμε από κοινού ότι οι ανάγκες εκείνης της στιγμής του Άρη και τα θέλω του, συγκριτικά με τις ανάγκες και τα θέλω του Νίκου του Γκάλι, δεν συνταυτίζονταν. Με αποτέλεσμα να αναγκαστούμε να μην συνεχίσουμε κοινή πορεία, ο σύλλογος και ο αθλητής, δεδομένου τότε ότι ο αθλητής ήταν ελεύθερος να διαλέξει που θα να παίξει. Επιθυμία του ήταν να μείνει στη Θεσσαλονίκη και στον Άρη, όπως η επιθυμία και του Άρη θα ήταν να είναι εκεί, αν μπορούσαμε να έχουμε τα ίδια θέλω και τις ίδιες ανάγκες. Εγώ λοιπόν ήμουνα ο πρόεδρος ενός συλλόγου και έπρεπε να κοιτάζω μόνο τα συμφέροντα του συλλόγου, για τα οποία ιστορικά θα αποδειχθεί κάποια στιγμή ότι σε όλη μου την πορεία τα κοίταζα με τον καλύτερο τρόπο. Και αν υποθέσουμε ότι υπήρξε ένας άνθρωπος που μπορούσε να λύσει τη συνεργασία με τον Γκάλι με τον τρόπο αυτό, ίσως να ήμουν και ο μοναδικός που θα μπορούσε να το κάνει. 13 Μαΐου του 1992, τελικός κυπέλλου ανάμεσα στον Άρη και την ΑΕΚ. Τελευταίος τίτλος και τελευταία εμφάνιση του Νίκου Γκάλι με την κυτρινόμαυρη φανέλα. Χαλάσαν την καρδιά στον Γκάλι και έφυγε. Που πιστέψαν ότι εμείς τώρα θα κάνουμε μια ομάδα χωρίς εσένα. Το λάθος βασικά είναι τι? Το έχω πει εγώ πολλές φορές. Δεν μπορείς έναν παίκτη που είναι στην κορυφή της καριέρας του, αν θέλεις, ή μεσουρανή, μαζί με τον Γιαννάκη, να του πεις δεν σε θέλουμε σαν παίκτη, σε βάζουμε προπονητή στις μικρές κατηγορίες και σου δίνουμε πολλά λεφτά, είναι σαν να τον κοροϊδεύεις. Αυτό έθιξε τον Γκάλι. Αλλά εγώ δεν του βάζω έτσι. Λέω κάποιοι θέλουν να του πούν η πόρτα είναι από εκεί. Αυτό που υπόθηκε και που καλό όποιον ήταν μπροστά να το πει είναι ότι αγαπητέ Νίκο, εφόσον θα είμαι εγώ πρόεδρος στον Άρη, όταν θα αποφασίσεις να κρεμάσεις τα παπούτσια, τότε να ξέρεις ότι στον Άρη υπάρχει πάντα μια θέση για σένα, όπου θα είσαι μια μασκότ για τα παιδιά και χωρίς να κάνεις τίποτα, για μένα θα παίρνεις χρήματα για αυτόν τον λόγο, γιατί είσαι ο Νίκος Γκάλης. Αυτή ήταν η πρόταση και η πιο τιμητική πρόταση δεν μπορούσε να του γίνει. Αλλά του έγινε με την προϋπόθεση ότι κάποια στιγμή θα κρεμάσει τα παπούσια. Δεν θυμάμαι τώρα τα λεφτά και αυτά, αλλά ήταν μια πρόταση που δεν τη δέχτηκα εγώ. Ο Μητρούδης με την καλή έννοια ήταν τρελός. Αυτό που έκανε ο Μητρούδης δεν το αποτολμούσε κανείς. Ήθελε πολύ μεγάλα νεφρά, για να μην πω κάτι άλλο, για να κάνεις κάτι τέτοιο. Ο τρελός ο Μητρούδης το έκανε. Σας επαναλαμβάνω. Ποια ήταν τα υπέρ και ποια ήταν τα κατά. Και η ιστορία θα είχε γραφτεί διαφορετικά αν δεν είχε χτυπήσει ο Τάρπλεϊ. Αυτό στον Τάρπλεϊ που έχει αντίπαλο το Καμπούρι. Το λάθος ήταν άλλο. Το λάθος ήταν συναισθηματικό. Το λάθος ήταν ότι δεν κόβεις έτσι τους δεσμούς με έναν μύθο. Δεν τον απομακρύνεις με αυτόν τον τρόπο. Αλλά από καθαρά αγωνιστική άποψη, από τεχνική άποψη, ο Άρης δεν είχε κάνει λάθος. Εκείνη τη στιγμή ιστορικά η απόφαση αναδείκνυε το μέλλον του Γκάλι στον Άρη και στην πόλη αυτή για μια ζωή. Για τους εξής απλούς λόγους. Φάνηκε ότι ο Γκάλης δεν έφυγε ποτέ με τη θέλησή του. Φάνηκε ότι κάποιοι τον ανάγκασαν να φύγει. Δεν πήρε λοιπόν επάνω του το στίγμα που πήραν άλλοι αθλητές της πόλης, εξίσου μεγάλοι, που φύγαν από αυτή και δεν έχουν γυρίσει ακόμα ποτέ πίσω. Εγώ ήθελα να μείνω στον Άρη. Οπωσδήποτε ο Άρης είναι στην καρδιά μου. Δεν είναι κάτι που τόσα χρόνια που είσαι και με τον κόσμο και με τη Θεσσαλονίκη να μπορεί να φύγει. Αλλά και εκείνη την εποχή ήμουν επαγγελματίας και έπρεπε να κάνω το καλό για τον εαυτό μου. Ενώ ήθελα να μείνω στην ομάδα, τη στιγμή που οι συγκεκριμένοι παράγοντες εκείνη την εποχή κρίνουν ότι δεν για κάποιο λόγο έχεις θέση, τότε πρέπει να κοιτάξεις και τον εαυτό σου. Δεν μπορείς να σταματήσεις τον μπάσκετ.
Έπειτα από 13 χρόνια, ο Γκάλης φεύγει από τον Άρη και από τη Θεσσαλονίκη. Θα κατηφορήσει στην Αθήνα, όπου είχε αρχίσει να μετακομίζει το μπάσκετ. Ιωαννίδης και Φασούλας ήταν ήδη στον Ολυμπιακό. Ο Ξανθός ήθελε τον Νίκ στον Πειραιά, αλλά εκείνος θα κλείσει τον Παναθηναϊκό των αδελφών Γιαννακόπουλου. Εμείς στον Ολυμπιακό τότε προσπαθήσαμε να πάρουμε τον Γκάλη και μάλιστα με ρώτησε τι θέση του, λέω θα παίξει playmaker και γελούσε. Βέβαια του έδωσε δηλαδή πάρα πολλά χρήματα ο Παναθηναϊκός και πήγε στον Παναθηναϊκό. Εκείνη την εποχή διάλεξα το καλύτερο που μπορούσα για τον εαυτό μου. Δεν είχαμε τον Γιάννη, όχι, ίσα-ίσα τόσα καλά χρόνια είχαμε μαζί, τόσες επιτυχίες. Άρα εκείνη την εποχή ο Παναθηναϊκός με έκανε καλύτερη προσφορά. Στα 21. Γκάλης. Περνάει. Πέρασε στον Γκάλη, ο οποίος θα κερδίσει φάουλ, θα ευστοχίσει. Ο Γκάλης με την πράσινη φανέλα. Θεός πλέον για τους φιλάθλους του Τριφυλιού. Ξανά στο παιχνίδι με τον Γκάλη. Όμως, για τον κόσμο του Άρη, ο Νίκος Γκάλης παραμένει σημαία του, ακόμη και όταν θα βρεθούν αντιμέτωποι. Ένα μάτς που είναι έως τώρα παράσταση για ένα ρόλο για τον Παναθηναϊκό. Γκάλης ανάμεσα σε 2, σε 3 και 51-38. Ρεσιτάλ Νίκου Γκάλη. Ειδικά το πρώτο αγώνα ήταν κάτι που ήταν πολύ συγκινητικό κιόλας για μένα. Γιατί έπρεπε να κάνω τη δουλειά μου μέσα στο γήπεδο, ενώ έπαιζα εναντίον την ομάδα μου που τόσα χρόνια δοξαστήκαμε μαζί. Ήταν συγκινητικό και πάρα πολύ δύσκολο. Θα πετύχει πόντους και δύσκολα καλάθια. Θα αποθεωθεί από τους φιλάθλους. Θα προσφέρει συγκινήσεις ο Γκάλης. Θα παίξει και σε Final Four κόντρα μάλιστα στον Ολυμπιακό. Αλλά ο χρόνος δεν χαρίζεται. Όταν είσαι 35 δεν είναι το ίδιο όταν είσαι 20. Όταν είσαι 20 πατάς εδώ και φτάνεις εκεί. Αλλά με την εμπειρία σου, με το μυαλό σου και με τα προσόντα σου, καμιά φορά μπορεί να προσφέρεις περισσότερο στα 35 από ό,τι στα 20. Γιατί το μπάσκετ είναι και εγκεφαλικό παιχνίδι, δεν είναι μόνο δύναμη. Τι κέρδισε ο Παναθηναϊκός με τον Γκάλη, για πες το μου. Δεν κέρδισε τίποτα. Αν θυμάμαι καλά, ένα κύπελλο. Άρα ποιον αέρα του νικητή. Όχι. Ο Γκάλης όταν κατέβηκε στον Παναθηναϊκό ήταν πια στη θέση του. Ο Γκάλης στον πάγκο. Ασυνήθιστη εικόνα για τους φιλάθλους. Ασυμβίβαστος με αυτή την ιδέα ο Γκάλης. Δεν θα αργήσει η έκρηξη σε αγώνα του Παναθηναϊκού για το πρωτάθλημα τον Οκτώβριο του 1994. Διαφώνησε με τον πολίτη όσον αφορά τη χρησιμοποίηση του. Σου λέω: είχε αρχίσει η αντιστροφή, το χρησιμοποιούσε πιο λίγο. Τον έβγαζε έξω, τον έκανε αλλαγές κτλ. Και εγωιστής ο Νίκος δεν το δεχότανε. Και διαφώνησε και έφυγε. Δικιά μου επιλογή ήταν. Δικιά μου επιλογή ήταν εκείνη την εποχή. Ο Γκάλης δεν θα ξαναγυρίσει στα γήπεδα. Στις 29 Σεπτεμβρίου του 1995 θα πει το οριστικό αντίο στο μπάσκετ. Με μια λιτή επιστολή ανακοινώνει την απόφασή του. Ο Παναθηναϊκός του είχε αρνηθεί να τον αφήσει ελεύθερο να διαπραγματευτεί τη μεταγραφή του. Κοίτα, κάποια στιγμή θα σταματούσα. Αλλά πίστευα ότι είχα ακόμα μερικά χρόνια που μπορούσα να προσφέρω. Καλύτερα που δεν έπαιξε. Ξέρετε, γιατί εγώ είμαι της άποψης ότι οι μεγάλοι αθλητές πρέπει να τελειώνουν στον κολοφόνα της δόξας τους. Όταν φτάνουν στο ανώτατο σημείο και πριν αρχίσουν να πέφτουν, για να τους θυμάται ο κόσμος έτσι. Για μένα, όπως και να τελειώνουν και όπως, δηλαδή είτε είναι το τέλος καλό είτε όχι, από εκεί και πέρα ο Γκάλης είναι Γκάλης και είναι ένας μύθος και μένει ο μύθος. Δηλαδή θα ήταν μεγαλύτερος μύθος αν τελείωνε πιο ομαλά. Μου λείπει η δράση. Η δράση που η αγωνία του κάθε αγώνα, πριν τον αγώνα, στη διάρκεια, αυτό μπορώ να πω μου λείπει. Η μεγαλύτερη πίκρα? Καμιά φορά η μεγαλύτερη πίκρα είναι η αχαριστία. Τι θα δίνατε για να ξαναπέζατε μπάσκετ, έτσι όπως παίζατε στα 30 σας, ας πούμε, έτσι που σας θυμόμαστε? Να ξεκινούσα πάλι από την αρχή. Από την αρχή. Σαν το παιδάκι που παρακαλάει τη γιαγιά του μετά το τέλος του παραμυθιού. Πες το πάλι, γιαγιά. Και όσες φορές και να το πει η γιαγιά, καμιά δεν είναι σαν την πρώτη. Την αγωνία, την έκπληξη που δοκιμάζεις, το ανοιχτό στόμα μπροστά στο θαύμα. Εμείς όμως θέλουμε να το ακούμε. Πόσο Κοντορεβιθούλης νίκησε το γίγαντα.
Πώς ο Νίκος Γκάλης το 1.85 σκόρπισε πίσω του πετραδάκια για να βρει και μια χώρα ολόκληρη το δρόμο για το όνειρο.